Don't ever turn back on your dreams. It's all in your hands, a change is near. Close your eyes, listen, the sound is so clear. Αθήνα, η ώρα είναι 8 και 4. Έπρεπε να είχα ξυπνήσει νωρίτερα, αλλά δεν μπορούσα γιατί το βράδυ ίδρωνα, ξείδρωνα. Μετά σηκώθηκα, έφερα τον ανεμιστήρα. Γενικά κοιμήθηκα χάλια. Αλλά δεν θέλω να ξεκινήσουμε το βίντεο αρνητικά. Οπότε ετοιμάζομαι να φύγουμε να πάμε στο Σιμάκο. Πρέπει να πάω να υπεύσω τώρα, δηλαδή max 9 η ώρα να με πάνω στο άλογο. Γιατί έχει πάρα πολύ ζέστη προφανώς και δεν θα επιφύσω και πολύ, πιστεύω κανένα 20 λεπτό μάξ. Ετοιμάζομαι να φύγουμε να πάμε όμιλο, δείτε εδώ τον ανεμιστήρα μου στο πάτωμα. Απίστευτο. Έτσι προσπάθησα να κοιμηθώ, αλλά δεν τα κατάφερα και έχει και η καύσωνα τις επόμενες μέρες. Ελπίζω να φύγω πριν. Το καύσωνα! Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe, γιατί αυτό θα είναι ένα φανταστικό βίντεο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Στα box είμαστε. Και είναι 6 ώρα το πρωί, αν σας ρωτήσουμε. Ήρθαμε στο... έχουμε έρθει στο καράβι. Αυτά. Παιδιά, Ελή, κάνω και vlog. Παιδιά, μιλάω και με την Έλλη στο τηλέφωνο. 8 ώρα το πρωί με παίρνει κάθε μέρα, μην πάει και δεν ξυπνήσω. Έχει έρθει η ώρα να βάλω αντιλιακό. Για πες, Έλλη. Για να δράξεις τη μέρα. Τι? Για να δράξεις τη μέρα. Για να δράξεις τη μέρα πρέπει να πάω να υπεύσω, γιατί έχει 88 βαθμούς. Εγώ ξέρεις τι έκανα με πονηρούλα. Για πες, δε πονηρή. Σοβαρό tip. Για πες, σοβαρό tip. Φοράω βρεγμένη μπλούζα. Τι είπες τώρα? Αλήθεια, τι είπες? Τι? Τι το τρομερό τύπ είναι αυτό, παιδιά, με βρεγμένες μπλούζες όλοι. Γιατί χθες που έμεινα εσύ μια περιμένοντας να με καλέσεις, έβαλα πλυντήριο και δεν είχα στεγνώσει τα ρούχα μέχρι σήμερα. Και λέω, δεν πειράζει, θετικό mindset. Ναι, βρήκες μια μαλακία τώρα επειδή έβαλες πλυντήριο μέσα στη νύχτα και δεν σου στέγωσα τα ρούχα και λες ότι φταίω εγώ. Δεν λέω ότι φταίς εσύ, είπα ότι το γύρισα θετικά και στο μυαλό μου το έχω στάξει το πόδι. Τώρα φοράω βρεγμένη μπλούζα. Και με κρατάει δροσερή μέσα στον καύσωνα των 80 βαθμών. Εντάξει, είσαι τρομερή και έχεις τρομερά θετικό vibe στη ζωή. Εγώ σε θαυμάζω, είσαι το ειδωλό μου. Ναι, το ξέρω, είναι δύσκολο να είμαι εγώ. Έβαλα ένα αντιλιακό και έχω γίνει κάτασπρη. Όμως είσαι τρομακτικά κάτασπρη. Έβαλα ένα αντιλιακό επειδή χθες έκανα λέιζερ. Πρέπει να βάλω πάρα πολύ τέτοιο αντιλιακό και έχω βάλει τώρα, έχει με κάτασπρη. Όμως κάτασπρη, είμαι άσπρη, σαν να έχω κάτι. Τα καμούρι. Βάλε καπέλο, ρε. Και καπέλο θα βάλω. Πρέπει οπωσδήποτε, ρε, μην φέρνεις λέιζερ, μην πάθεις καμία διχρωμία. Καμία τι? Διχρωμία. Διχρωμία, πόσο, τι λεξιλόγιο είναι αυτό? Λοιπόν, έμαθα κάτι, βασικά ζητήσατε κάτι με μια φίλη μου, άλλη φίλη μου. Το... Καλημέρα. Τι γίνεται, Σίμω? Γεια! Yeah. Τι θα κάνει? Να κάνετε subscribe στη Δανάη. Άμα δεν το κάνεις, σας έχω σκοτώσει σε 3 δευτερόλεπτα. Παιδιά, γρήγορα subscribe όλοι. Η Βαλεντίνη τώρα θα ετοιμάσει και αυτό το άλογο να ανέβει. Δεν θα ανέβω εγώ, θα ανέβει. Α, οκ, εντάξει. Παιδιά,
παιδιά, η Νέλη κατά βάθος θέλει να βγει στο vlog. Γεια! Yeah. Αν θέλετε να κάνετε μάθημα πασίας, θα αφήσω κάτω τα στοιχεία σου. Σοκαρίστηκες! Η αλήθεια είναι ότι δεν το περίμενα. Δεν έχω πάει κομμάτι. Ναι, συνήθως πας, σήμερα έτυχε. Γυρίζω σπίτι και η ζέστη είναι αφόρητη, οπότε αυτοσχεδίασα. Δεν πρέπει να με δει ο ήλιος λόγω του λέιζερ. Αλλά εντάξει, τι να κάνω. Δεν έχω φάει τίποτα μέχρι στιγμής. Ξέρετε ότι κάνω fasting το πρωί, δηλαδή δεν τρώω πρωινό, τρώω αργότερα. Ειδικά τώρα σήμερα δεν είχα και καθόλου έρεξη να φάω, δεν ξέρω τι έχει γίνει. Οπότε τώρα αυτό είναι το πρώτο μου γεύμα, έπιανα έναν καφέ στον Όμιλο. Και τώρα θα φτιάξω αυτό που θα φάω. Γενικά, με το πρωινό δεν τα πηγαίνω πολύ καλά, πάντα τρώω αργά. Σας έχω πει για το fasting κάποια πράγματα, είναι ένας τρόπος να οργανώνεις τη διατροφή σου. Δεν είναι απαραίτητο ότι αν κάνεις fasting θα χάσεις κιλά. Μπορεί να κάνεις fasting και απλά να κάνεις fasting επειδή σε βολεύει και επειδή σου ταιριάζει. Εγώ αυτό κάνω. Για τα μάτια σου ρώτησα και έμαθα. Έχασα τη θήκη των AirPods για δεύτερη φορά. Φέτος έχω χάσει ένα κινητό. Πήρα κινητό, το έχασα, πήρα δεύτερο κινητό. Έχασα μία φορά τη θήκη των AirPods και τώρα πήρα καινούργια AirPods γιατί δεν έχει νόημα να ξαναπάρω θήκη. Εντάξει, οκ. Okay. Και δεν είναι και εύκολο να την βρω στην Ελλάδα. Αν με βλέπει το πλαίσιο ή τα public, κάντε μου κάποια χορηγία γιατί δεν βγαίνω. Δεν βγαίνω να παίρνω δύο κινητά το χρόνο και τρία AirPods. Δηλαδή, κάπου όπα. Στον λογιστή και δεν ξέρω τι φοράνε οι άνθρωποι για να πάνε στο λογιστή. Να σημειωθεί ότι μπορεί να έχει και 40 βαθμούς έξω. Ο λογιστής μου είναι στο κέντρο. Έχουμε ραντεβού στις 6. Η ώρα είναι 5:30 και εγώ δεν έχω ντυθεί ακόμα. Και θέλω και ένα μισάωρο για να πάω στο κέντρο. Όλα μου τα καλοκαιρινά ρούχα είναι Κεφαλονιά και Μύκονο. Εδώ δεν έχω τίποτα εκτός από κάτι βλακίες. Αλλά κάτι θα βρούμε. Αυτό το μαξιλάρι γιατί είναι έτσι. Okay, εντάξει, νομίζω ότι αρκετό effort έκανα. Πολύ ωραίο φούξιο παντελόνι, πολύ ωραίο μπλουζάκι που φοράω και μέσα στο σπίτι. Στυλάτη, έτοιμη να φύγω. Φιλάκια. Όχι, όχι, πρόσεξε. Δεν υπάρχει ειρήνη μου. Επειδή εσύ θα σου μαζίσεις καλύτερα, μου λέει. Γύρισα από το λογιστή. Τι να πω. Γύρισα από το λογιστή. Θα βάλω τον ανεμιστήρα και θα κάνω τη γυμναστική μου εδώ. Δεν θέλω να πάω γυμναστήριο σήμερα και επίσης θέλω να δοκιμάσω μια καινούργια προπόνηση για την πλατφόρμα μου. Που όσοι είστε γραμμένοι κάνετε γυμναστική μαζί μου, danailo.com, by the way. Θέλω να δοκιμάσω μια προπόνηση, οπότε θα την κάνω εδώ. Έχω απλώς και το στρωματάκι, κοιτάξτε. Είμαι σχεδόν ετοιμημένη να αλλάξω και να το πάρω απόφαση. Επειδή πεινάω πάρα πολύ, δεν μπορώ να κρατηθώ. Έβαλα μια φρυγανιά με τυρί. Παιδιά. Ναι. Δεν καίω να τρώμε πριν την προπόνηση. Αλλά εάν το να τρώτε πριν την προπόνηση σας κάνει να νιώθετε καλύτερα και να κάνετε ακόμα καλύτερη προπόνηση, να κάνετε αυτό που σας κάνει να νιώθετε καλύτερα. Μωρό μου, με έκαψε ο ήλιος και ζεσταίνομαι πολύ.
Σήμερα θα ανέβαινε βίντεο στο YouTube. Νικό. Γεια. Αυτό ήθελα. Ουσιαστικά ετοιμαζόμαστε αυτή τη στιγμή, θα βγούμε. Είναι έκπληξη, surprise. Τι θα κάνουμε. Λοιπόν, είναι surprise τι θα κάνουμε, το που θα πάμε. Έχουμε αποφασίσει να ντυθούμε λίγο πιο μοντελικά. Και η συνέχεια από εδώ. Ή από την άλλη. Τι. Από εδώ. Λοιπόν, παιδιά, γυρίζουμε. Πήγαμε στο Dirty Sanchez. Δεν ήταν χορηγούμενο, όχι, μην πεις που πήγαμε. Τα μάξι πού να είναι. Εκεί. Στόχος μας ήταν να κάνουμε κάποια σοβαρή συζήτηση. Ωστόσο δεν κατέληξε και βοηθήσαμε κάπου. Θα θέλαμε. Ναι. Αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Την αυριανή ημέρα. Αύριο θα πει δείξει ο Γιάννης εμπόδια. Μην το πεις αυτό, αυτό είναι surprise. Surprise, το θέμα δεν θα ξυπνήσω να έρθω. Αύριο ο Γιάννης θα πει δείξει. Α, και πάμε σπίτι. Μη φανταστείτε ότι είναι 5 το πρωί, 12.30 ώρα είναι απλά. Έλα, μην λες βλακίες τώρα. Τι να πω. Είναι 3 η ώρα. Δεν θέλω να είμαστε τόσο ξενέρωτοι. 12.30 ώρα εμείς είμαστε κούκου. Αυτά. Πάμε σπίτι. Καλημέρα. Καλημέρα. Είναι 8.30. Αυτό που ακούτε να βοήθησε είναι ο μυστήρας. Έκανα αίτηση για το εξοικονομώ χθες μαζί με τον λογιστή μου. Βασικά αυτός μου έκανε την αίτηση, εγώ κοίταζα. Αν σας ενδιαφέρει να μπείτε να το κάνετε και εσείς, γιατί έχουν ξεκινήσει, έχουν ανοίξει αιτήσεις από τώρα μέχρι το Σεπτέμβριο. Πρέπει να σηκωθώ, θέλω να παραγγείλω καφέ. Ένα φρέτο, εσπρέσο, σκέτο, γιατί ποτέ ο καφές που θα φτιάξω σπίτι δεν θα είναι το ίδιο καλός με αυτόν που θα παραγγείλω. Πρέπει να βάλω λίγο την κάμερα να φορτίσει, οπότε ένα δράμα και ακόμα δεν έχω σηκωθεί από το κρεβάτι. Παραγγείλω καφέ και βάζω λίγο την κάμερα να φορτίσει μισή ωρίτσα. Παιδιά μου καλά, έχω πρόβλημα, πρέπει να κατέβω κέντρο, μετά να πάω για προπόνηση στο γυμναστήριο του Γκότση στο ψυχικό και μετά να ξανακατέβω κέντρο γιατί έχω ένα ραντεβού στις 2. Δεν ξέρω πώς θα γίνει αυτό, τόση ώρα εγώ καθόμουν ανέμελη, προσπαθούσα να βγάλω μερικές προπονήσεις, δεν έκανα, δεν κοίταζα καν κινητό και κλασικά με το που κοιτάξω το κινητό μου από λίγη ώρα. Anyway, φεύγουμε παιδιά, ό,τι γίνει, father, son and house of Gucci. Έχει πάει πάρα πολύ καλά. Είχαμε πει 11.30, το έκανα 12 και τώρα πάει 12 και 10. Τώρα πάω. Το θέμα είναι να προσπαθείς. Και αν δεν έχεις φτάσει την ώρα σου, προσπάθεις. Και να σας πω και κάτι, κάνω αερόβιο τώρα, περπατάω εκεί που πάρκαρα. Τελειώσαμε την προπόνηση. Πήγε πολύ καλά. Δεν τράβηξα κανένα πλάνο. Μπράβο. Έχω έρθει στο Κολωνάκι. Ξεχάστηκα, έφυγα από το γυμναστήριο και πήγα πίσω σπίτι. Και τώρα γύρισα Κολωνάκι. Αυτά. Έχω ένα ραντεβού στις 2, είναι 2 και 4. Προσπάθεια μετράει εκεί, έχω καταλήξει. Προσπάθεια να είσαι στην ώρα σου. Αυτό μετράει τελικά. Αχ, Κολωνάκι, μου έχεις λείψει. Τελειώσαμε το meeting, γύρισα στο αυτοκίνητο. Συνειδητοποίησα ότι δεν έχω φάει τίποτα σήμερα. Η ώρα είναι 4 και 2. Δεν έχω φάει τίποτα. Σταμάτησα και πήρα τις μπάρες που μου αρέσουν από το αέρα. Είναι αυτές με το ταχίνι και αυτές με τη μαύρη σοκολάτα. Και επειδή είμαι σε κατάσταση πείνας, πήρα 4. Μετά σκέφτηκα να πάω στο μη να πάρω φαΐ, αλλά συνειδητοποίησα και ότι το παρκόμετρο μου δεν έφτανε. Οπότε γύρισα πίσω. Με τις μπάρες, χωρίς φαγητό από το μη, δεν ξέρω τι θα φάω. Πάμε προς το σπίτι και βλέπουμε. Επίσης, σήμερα έχω κανονίσει να πάω θέατρο με την Έλλη και το είχα ξεχάσει. Και είναι σε ένα θέατρο που θα σκάσουμε από τη ζέστη. Να σας πω τι μου λέει ο μπαμπάς μου. Όποιος γκρινιάζει για πράγματα που δεν μπορεί να αλλάξει, είναι χαζός. Οπότε, τον καιρό εγώ μπορώ να τον αλλάξω. Όχι. Άρα, δεν γκρινιάζουμε για τον καιρό. Thank you.
Πέρασε η ώρα, παιδιά! Και όλη αυτή η ώρα πέρασε στον υπολογιστή, παράγγειλα και έφαγα και δεν έβγαλα κανένα βίντεο! Πρέπει να μπω πάλι λίγο στο concept στα What I Did in a Day. Έχουμε να πάμε στη Μύδια με την Έλλη, δηλαδή εντάξει, είμαι πτώμα, κοιμήθηκα χάλια χθες γιατί είχα πιει τρεις μαργαρίτες. Είμαι πτώμα, αλλά θα το κάνω για τη φίλη μου, δεν θα την πιστολιάσω. Πηγαίνεις άρα για Μύδια με τόσο κοντά shorts? Νομίζω δεν πηγαίνεις. Αυτό είναι του Σάκη το πουκάμισο. Τι να βάλω. Εσείς τι θα βάζατε αν πηγαίνατε Μύδια? Πάω να αλλάξω και πρέπει σε 5 λεπτά να φύγω. Καλά έχει πάει το πρόγραμμά μου σήμερα, έτσι. Δηλαδή, αποφάσισα να σας πάρω και σε ωραίες μέρες, έτσι. Ωραίες μέρες. Αύριο έχουμε γύρισμα και φεύγω και για Κεφαλονιά. Πρόγραμμα τέλειο. Κανείς δεν ξέρει. Έχω την κρέμα ημέρας μου μέσα στο ψυγείο. Για να είναι δροσερή και να μην χαλάει. Γίνονται μπερδέματα. Κανείς δεν ξέρει. Δίψασα ταυτόχρονα. Φτάσαμε στο Βεάκιο. Φέτος τα πράγματα που έχω κάνει για σένα με την Παναγία. Έχω έρθει στο παράσταση χορού. Που εσύ ήσουν σε 3 χορευτικά και έκατσα 2 ώρες και έβλεπα. Πλήρωσα 120 ευρώ. Πλήρωσα ένα κάρο λεφτά για να έρθω να σε δω. Τέλος πάντων. Δεν μου πήρες και λουλούδια όταν. Όντως. Δεν μου πήρες λουλούδια να μου δώσεις. Το είπα στον Αλέκο να αγάπη σου πάρει, δεν σου πήρε. Ωραίος αδελφός. Όμορφη είσαι σήμερα, μπρο μου. Εδώ μου δείχνει τη Θεά στον Πειραιά. Κοιτάξτε πού την έφερα. Πού με έφερε. Ποια χρώματα. Είμαι πολύ όμορφη. Σήμερα είσαι πολύ όμορφη. Είσαι ελεύθερη. Είσαι ελεύθερη, λέω. Δεν μπορώ να απαντήσω. Α, μάλιστα. Είμαι ελεύθερη. Ελεύθερη. Έλα. Πες ένα πειραιώτικο για τραγούδι. Για μια ζωή. Ένα τραγούδι σκεφτείτε αυτή τη στιγμή τώρα. Ποιο? Δεν είναι ένα το ψέμα. Εντάξει. Οκ. Πάμε να δούμε τη Μύδια. Μας λες λίγο το story, long story short. Την γεράτωσε ο άντρας της, την άφησε για μια μικρότερη. Όντως. Ναι. Πολύ σύντομα, έτσι. Πολύ περιεκτικά. Την κυρία του άντρα τη και μετά αυτή από τη ζήλια τη σκότωσε τα παιδιά τη. Αλήθεια, αυτό πάμε να δούμε. Αυτό πάμε να δούμε. Ο μπαμπάς μου είπε ότι έχει κάποιο βαθύτερο νόημα. Αυτό είναι το νόημα, Δανάη. Γιατί μου λέει έχει ουσία μου. Έχει λέει. Πολύ ουσία. Την κυρία του άντρα την άφησε για μια μικρότερη και αυτή σκότωσε τα παιδιά τη. Αυτό είναι το story. Αυτό. Είναι αυτό που μας χρειάζεται αυτές τις μέρες, κάτι έτσι ανάλαφρο ευχάριστο, ε. Ναι. Τέλεια, πρόβλημα. Έχει πολύ βαθύ ιστορία, αλήθεια είναι. Απλά εντάξει, αν θες να το δεις επιφανειακά, αυτό που λέω εγώ είναι το επιφανειακό. Θα πάρω και το τραγούδι μαζί. Έλα να στα πω εγώ αλλιώτικα. Αυτό δεν είναι την ίδια. Όμορφα και πειραιώτικα. Το λέει ο Αργυρός, αλλά δεν είναι το Αργυρού. Δεν χωράς. Μου λέει. Δεν θα βρεις από εκεί να παρκάρεις και έχω βρει μια θέση που χωράει το αμάξι μου και το δικό σου αμάξι. Θέλω να μου βγάλεις και φώτο. Θες να μου σπάσεις το αμάξι. Το έχω ακουμπήσει πάρα πολύ απαλά. Το ξέρεις αυτό το τραγούδι που σου λέω. Ναι. Γιατί? Δεν μπορώ να έχω την κάμερα μέσα στο θέατρο, απαγορεύεται. Τελείωσε, γύριζω την Έλλη σπίτι. Πώς φάνηκε? Μου άρεσε πάρα πολύ η Κίτσου. Σου άρεσε η Κίτσου? Ήταν πάρα πολύ καλή η Κίτσου. Εντάξει, όλοι οι ηθοποιοί ήταν καλοί. Ναι, μέτρη. Στην αρχή δεν είχαμε μπει στο... Στην αρχή δεν μ' άρεσαν. Μετά μ' άρεσαν όλοι. Αλλά η Κίτσου εκπληκτική Μύδια. Αυτές οι παραστάσεις σου... Σε αφήνουν και φεύγεις με κάποια συναισθήματα, πιστεύω. Αυτό είναι το concept. Food for thought. Food for thought, δεν ξέρω. Θες να συζητήσουμε αύριο με πιο καθαρό μυαλό γιατί είμαι ξύπνη της 6. Ναι. Θα επανέλθω. Αν έχεις βαρεθεί τις όμορφες. Αν έχεις απ' το ψέμα κουραστεί. Καλημέρα σε όλους. Είναι Παρασκευή. Α,
πιάστηκα από την προπόνηση, παιδιά, χθες. Σήμερα υποτίθεται θα κάναμε ένα γύρισμα. Μια προπόνηση για το YouTube. Αλλά τι γίνεται. Ο Ηλίας μου είπε μπορεί στις 12. Ο Νίκος έχει μοντάζ. Και εγώ στις 5 πρέπει να φύγω για Κυλλήνη για να προλάβω το καράβι. Γιατί αύριο έχω μια φωτογράφηση στην Κεφαλονιά. Το βίντεο δεν έχει ανέβει. Το προηγούμενο, αυτό που τώρα λογικά έχει ανέβει. Πράγματα δεν έχω φτιάξει. Έχει καύσωνα, air condition δεν έχω. Πάει καλά γενικά το πρόγραμμά μου, θα μπορούσε κανείς να πει. Το μόνο ευχάριστο είναι ότι ξύπνησα σήμερα και. Το μόνο ευχάριστο είναι ότι ξύπνησα σήμερα. Κοιτάχτηκα στον καθρέφτη. Και μετά από καιρό είδα ότι το σώμα μου είναι καλά. Και ξέρετε, δεν εννοώ μόνο όταν το σώμα μου είναι καλά εμφανισιακά. Εγώ το σώμα μου το κρίνω και. Πώς να σας πω. Κάποιες φορές ξυπνάω. Και το βλέπω ότι δεν έχει πάει καλά μία περίοδος. Δηλαδή στην Αγγλία δεν πήγαινε τόσο καλά. Μπορεί να έκανα προπόνηση, αλλά δεν ήμουν καλά. Και σας έχω ξαναπεί ότι όταν είσαι πάρα πολύ στρεσαρισμένος με κάτι, όλο το σώμα μπαίνει σε μία κατάσταση άγχους. Και όσο και να προσπαθείς, όσο καλή διατροφή και να κάνεις, εάν έχεις πάρα πολύ έντονο στρες και έντονη πίεση και έντονο άγχος με το οτιδήποτε, το σώμα σου προσπαθεί να διαχειριστεί αυτό. Δεν μπορεί ταυτόχρονα να κάνει τα πάντα, γιατί όπως έχουμε πει, βασικός του σκοπός είναι η επιβίωση. Άρα εάν και εσείς κάνετε την προσπάθειά σας, εάν είστε στη φάση που έχετε κάνει μια προσπάθεια, αλλά δεν βλέπετε ακριβώς τα αποτελέσματα που θέλετε, μπορείτε να αναρωτηθείτε εάν είστε καλά ψυχολογικά. Γιατί αν δεν είστε καλά ψυχολογικά, εξηγούνται πολλά. Έλα, μαμά. Πού βρίσκεσαι? Α, δεν έφυγες. Το απόγευμα. Πώς πάει? Καλά. Θα έκανα σήμερα γύριζα με τον Ηλία. Ναι. Αλλά ο Ηλίας μπορεί στις 12, ο Νίκος μπορεί στις 2. Και είμαι τώρα και περιμένω να δω τι θα κάνουμε. Πήγαινε στις 12, μπορεί ο Ηλίας. Νίκο, φυλάκι. Στις κάμερες και ό,τι βγει. Να στήσω εγώ μια κάμερα. Ναι. Δεν το είχα σκεφτεί έτσι. Ηλίας, δεν μπορείς στις 2. Οκ. Okay. Άρα μόνο 12 μπορεί. Ναι. Πού είναι αυτό, θύμισέ μου λίγο. Αυτό ήταν, ετοιμάστηκα, πάω. Ό,τι γίνει, έγινε. Αν θα προλάβουμε, προλάβαμε. Θες να κάνεις κι άλλο πίσω το κάθισμα. Ρε φίλε, το έχω πάθει να πίσω. Πες το κινητό μου εδώ, τι γίνεται. Μπαίνε, παρασκευούλα ζάχαρη, παρασκευούλα. Ρε, θέλω να δείξω, έχεις δείξει λίγο πόση ζέστη κάνει. Μόνο 43 βαθμούς λέει το αμάξι. Ναι, δείξε το λίγο εδώ. Δείξε ωραία, το λίγο. Και τι θες, βαρέα και ανθυγινά για τους 43 βαθμούς. Ωραία, φίλε. Τώρα που στο... βαράει η ζώνη 1/4, βαράει, με το που σταμάτησε. Με το κολαμάξι σου εδώ μέσα. Ωραία. Αυτό τι βλογκάκι είναι? Ένα ακόμα που δεν θα ανεβάσω. Α, ωραία. Όχι, θα ανεβάσω. Είναι vlog Αθήνα. Δεν τσουλάει ο τζουλάει. Κλείστα. Μόλις τελειώσαμε γύρισμα, κάναμε προπόνηση για κοιλιακούς. Πολύ ωραία αυτό. Είναι τρομερό προγραμματισμό. Θα ανέβει λογικά. Δεν εξαρτάται και πολύ από εμάς. Εξαρτάται. Από μένα εξαρτάται. Και από τον Νίκο. Α, σου. Κάνει ξέρει ποιοι είμαστε. Θα μείνουμε σκοτάδια πάντα. Είμαστε εδώ στο Edge for Fitness, δεν ξέρω ακριβώς που είναι, δεν έχω καταλάβει. Νομίζω ότι είμαστε στο τέτοιο, ρε. Πώς είναι τίποτα από τα γανιμέλη σας που γίνεται εδώ. Στα box είμαστε. Είναι 6 ώρα το πρωί, αν σας ρωτήσουν. Τώρα τελείωσε. 6 ώρα το πρωί. Έχει χαλάσει το ρολόι. Ναι, έχει χαλάσει το ρολόι, λογικά. Ωραία. Τι είπαμε, ο Ηλίας δεν έχει κανάλι, οπότε κάντε subscribe στο δικό μου. Όχι, μην κάνετε βασικά. Τώρα που πάει στις παθιάσεις. Άκυρο το βίντεο. Καλησπέρα, είναι Δανάη. Ναι, εγώ. Διάβασε. Θέλω να μας πεις 3 πράγματα για σένα. Για τα δόντια μου μάλλον, τόσο κοντά που είσαι. Πες για τα δόντια, τα ξέρεις. Έβαλα τα Invisalign, αλλά κατέβηκαν οι φρονιμίτες και ξαναστράβωσαν. Να δουλεύω φρονιμίτη και ένα λίγο φρονιμίτη. Μέσα φρονιμίτη. Χαίρομαι να βγούμε, κάνε το στεναχωρημένο. Εσύ κάνε το στεναχωρημένο. Α, θα σου πω κάποια πράγματα που έχω μάθει για Νάι. Πήγαινε στο θέατρο Αλαβών, ήθελε να γίνει ηθοποιό και πήγε στο εθνικό και του κόψαν τα θέατρα. Λένε πού πα 10 μέτρο. Δεν ξέρω, σα το έχω πει όντω. Έδωσε εξτάσει στο εθνικό και τώρα θα δώσει και εσύ το πε. Ότι κάνει μαθήματα υποκριτική. Ένα, μην ξέρω. Λοιπόν. Και τι άλλο, είναι σπουδάζει νομική. Τελείωσα πριν 4 χρόνια. Δεν έχει άδεια, ναι. Δεν έχω δώσει ακόμα εξετάσεις στον δικηγορικό σύλλογο. Οκ. Εντάξει, δεν έδωσα άκρη. Ωραία το
βίντεο σου, Πέγγι μου. Να σου πω μήπως να μην ανεβάσει φιλιά που σε ανεβάσει μόνο αυτό. Ο τρανός επέστρεψε. Ναι, ο τρανός απουσιάζει. Το ξέρω. Πώς δεν με αγαπά. Παιδιά! Κατρακύλα. Πάμε τέλεια. Μήπως να φύγουμε. Να σου πω, είναι απίστευτο, παιδιά, να έχετε κάθε μέρα. Θες να γίνει σκηνοθέτη εσύ. Πάμε. Το έχει πιστέψει. Να γίνει σκηνοθέτη. Ναι, κακό είναι. Κύριε Τσολακίδη, φιλιά πολλά. Όπα, γλύψιμο. Δεν θα γίνει τον πιο σοδέ. Είναι ο άνθρωπος πίσω από όλες τις επιτυχίες. Και τελικά μου φαίνεται πρέπει να βγει μπροστά σε επιτυχίες. Εντάξει, είναι και πολύ καλό. Χαίρεται. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Δεν έχω τελειώσει. Ευχαριστούμε να πάρω την κάμερα. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια σε ό,τι αν κάνετε. Πες το. Καλή συνέχεια σε ό,τι αν κάνετε. Γύρισα στο σπίτι και έχω να μαζέψω κουζίνα, να πλύνω αυτά τα πιάτα. Να μαζέψω τα πράγματά μου, κάτι έχω κάνει. Γενικότερα να κλείσω το σπίτι και να φύγω. By the way, σε αυτό το πλάνο φαίνονται τα κύπελά μου. Άκου τώρα. Ναι, να δω τι θα κάνω στα φαγητά που είχα πάρει, ότι θα φάω. Αλλά θα πάρω τα φρούτα μαζί στο ταξίδι. Γίνεται, δεν προλαβαίνουμε, θα χάσουμε το καράβι. Όταν μου λες 5 και 20, σημαίνει ότι θες εδώ 6 και 20. Όχι, όχι, θα ορκίζομαι 5 και 20. Θα ορκίζομαι μαζί με τις τάσεις στο Hilton, απλά θέλω μου διεύθυνση. Α, οκ. Σήμερα είναι Παρασκευή βράδυ. Αύριο Κεφαλονιά. Κυριακή βράδυ φεύγεις. Μην πας να πάρεις τίποτα. Ένα μαγιό και να πάρει ο πάρει. Δεν έχω. Έχω, θα σου δώσω ακόμα τίποτα. Ωραία, μην πάρεις, πραγματικά μην πάρεις πράγματα. Θα σου δώσω μαγιό. Ένα φόρεμα για βράδυ πάρει αύριο γιατί σήμερα θα μιλούμε. Ένα μαγιό αυτό που είχες πάρει μαζί στην παραλία εκείνη. Ναι. Και ξέρω ένα σοτσάκι και μια μπλούζα, αυτό, τίποτα άλλο. Okay. Και ένα ζευγάρι ίσια για πρωί, ένα ζευγάρι ίσια για να πούμε για το αύριο. Δεν έχω ίσια. Ωραία, πάρε και, πάρε και ένα ζευγάρι παιδιά για αύριο βράδυ και τρία βρακιά, ένα σοτσάκι φυλάκια. Να πάμε στην Ερμές στην Κεφαλονιά να πάρεις. Όχι, okay, ναι. Ναι. Θα σου πάρω εγώ από την Κεφαλονιά Χαβαγιάνας τώρα για τη γιορτή σου. Εντάξει, λοιπόν, θα φύγω να κάνω και εγώ δουλειές. Μπρο, έχω ξέρει τι θέσει, γάμισε με. Μπρο, α μην ξύπναγες, ρε φίλε. Γεια. Καλά έχει πάει. Τα ίδια που πακετάρεις για την Πορτογαλία που πήγαμε 5 μέρες, πακετάρεις και για μια μισή μέρα στην Κεφαλονιά. Τι εννοείς? Τίποτα. Έλα, μπες, θα χάσουμε το καράβι και θα φταίσαι εσύ. Πήρα πολλά. Αν έχεις σκοπό να λες 4 φορές την ημέρα ρούχα, αν έχεις σκοπό. Εγώ που είμαι πολύ καλή, θα σας δείξω τη γέφυρα του Ρίου Αντιρρίου. Φανταστική γέφυρα, η καλύτερη γέφυρα. Τώρα κάνω zoom, δεν ξέρω τι κάνω ακριβώς, αλλά okay. Τα πλάνα είναι δικά μου αυτά. Ήρθαμε στο... έχουμε έρθει στο καράβι. Αυτά. Κυρία εσύ, τα παραθυρά σου είναι λίγο βρώμικα. Πόσο όμορφη. Όχι, είναι λίγο βρώμικα τα παραθυρά σου. Λίγο. Τι? Κάποιοι έτρωγαν πατατάκια πριν. Και αυτό τι μας νοιάζει εμάς? Δεν μας νοιάζει. Είσαι πατατάκια. Δεν θέλω. Είμαστε στο καράβι και πρέπει να ανοίξω το λάπτοπ να μοντάρω αυτό το βλογάκι για να ξεκινήσω αύριο να τραβάω το επόμενο βλογάκι. Μήπως για μήπως θα ξεκινήσω εδώ, δεν πας να μου πάρεις πατατάκια? Πάω όμως να πάρω πλωτάκια στην Έλλη και μια μπύρα σε μένα. Πρωτεΐνη τα πατατάκια αφού. Καθάρι. Δηλαδή καθαρή. Είναι στο νόμο. Ορού γάλακτος, πατατάκια. Ορού γάλακτος. Είστε σαν την Έλλη ή είστε σαν και εμένα? Θα πιείτε μπύρα ή θα φάτε πατατάκια? Ή μπορεί να κάνετε και τα δύο οι άνθρωποι. Ισχύει, ή τα κάνετε και τα δύο. Ή κρασί με πατατάκια. Κρασί με πατατάκια. Μ' αρέσουν αυτά τα πλατό τυριών. Φτιάχνει ένα Μαρία απίστευτα. Γεια σου, Άννα. Στην Αγγλία. Και βάζει και μαρμελάδες μέσα. Εσύ δεν μου έχει φτιάξει ποτέ. Δεν έχει ποτέ ότι κάνω κάτι καλό στο κομμάτι τη μαγειρική. Έχει μαγειρέψει? Όχι, να φάω κάτι. Φαντάζεσαι. Κάτι φωτογραφίες που μου στέλνει είναι φανταστικές. Καλή συνέχεια σε ό,τι και αν κάνετε. Φιλιά πολλά, τα λέμε στο επόμενο vlog. Μείωσε με κι άλλο, μείωσε με κι άλλο, μείωσε με κι άλλο. Ω, φαίνεται πολύ ψηλή. Ω, είναι πολύ ψηλή. Φιλάκι.